Εμόδες κάτω με υπέροχη κρούστα από επάνω. Κολοκυθό, μείνε μέχρι το τέλος για να δεις και τη δεύτερη παραλλαγή. Γεια σου! Θα χρειαστώ 1 κιλό τριμμένο κολοκύθι. Εγώ το τρίβω σε ψηλά κομμάτια, αλλά αφήνω και λίγα πιο χοντρά. Θα ρίξω 3 κουταλάκια του γλυκού κανέλα, το αφήνω στην άκρη. Βάζω σε ένα μπολ 110 γραμμάρια σιμιδάλι ψηλό και 60 γραμμάρια χοντρό. Και 120 γραμμάρια αλεύρι. Αν βάλεις άρωμα βανίλια σε σκόνη θα το βάλεις τώρα. Προσθέτω και ένα baking powder 15 γραμμάρια. Στη συνέχεια βάζω 210 γραμμάρια ζάχαρη. Είναι ένα φλιτζάνι τσαγιού γεμάτο μέχρι το χείλος και ανακατεύω καλά όλα τα στέρεα υλικά. Έκοψα τη λαδόκολλα στη μέση και την έβαλα σε ένα ταψί 35 με 22 εκατοστά. Και τώρα κόβω 20 με 25 γραμμάρια βούτυρο σε λεπτές φέτες. Και έχω 110 γραμμάρια ζάχαρη. Από αυτήν ρίχνω λίγη στον πάτο του ταψιού και την υπόλοιπη θα την αδειάσω στην τριμμένη κολοκύθα. Θα το αδειάσω στον πάτο του ταψιού, όχι όμως όλο, θα κρατήσω μία μικρή ποσότητα για αργότερα. Το επόμενο βήμα είναι να βάλω τα στερεά υλικά επάνω από το κολοκύθι, όπως βλέπεις στο βίντεο, αδειάζω όλο το μπολ και από επάνω ήρθε η ώρα να βάλω το λίγο κολοκύθι που κράτησα. Το στρώνω προσεκτικά για να πασπαλιστεί λίγο από το κάτω μείγμα ώστε να κάνει ωραία κρούστα. Αν θέλεις μπορείς να πασπαλίζεις και λίγο μοσχοκάριδο. Με ένα σουβλάκι ανοίγω τρύπες στο μείγμα και θα ανακατέψω 360 γραμμάρια γάλα με 70 γραμμάρια λάδι. Αν χρησιμοποιήσεις υγρή βανίλια θα τη βάλεις και αυτήν, όπως έκανα εγώ αυτή τη φορά και μου άρεσε περισσότερο με την υγρή βανίλια. Και τα αδειάζω στο ταψί. Το μυστικό είναι να βραχούν καλά όλα τα στερεά υλικά. Όταν ψηθεί θα βγάλει υγρασία και το κολοκύθι. Βάζω λίγο νεράκι στο μπολ ίσα να το ξεπλύνω και το ρίχνω και αυτό στο ταψί όπως βλέπεις στο βίντεο. Όχι ρε φίλε, λέρωσα. Δεν ήθελα να ανοίξω την πόρτα του φούρνου για να βγάλω φωτογραφία να έβλεπες πόσο πολύ ωραία είχε φουσκώσει όταν ψινόταν. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπεις στη φωτογραφία. Έχει αυτή την υπέροχη κρούστα που εμένα μου θυμίζει λιωμένο κασέρι. Η επόμενη συνταγή είναι μικρότερη σε ποσότητα υλικών και έχει λίγο διαφορετικό τρόπο, ας μου επιτραπεί η λέξη συναρμολόγησης των υλικών. Κάνω την ίδια διαδικασία, αλλά χωρίζω σε 3 μέρη τα στερεά υλικά και σε 3 την κολοκύθα. Στο ένα ποτήρι έχω λίγη περισσότερη ποσότητα από στερεά υλικά και το βάζω στον πάτο του ταψιού. Έπειτα ακολουθεί το κολοκύθι και πάμε ένα λάξ. Τελειώνω με κολοκύθι. Εγώ προτιμώ τον πρώτο τρόπο και φυσικά την κολοκυθόπιτα από το χωριό μου που θα σου έχω το βίντεο κάτω στην περιγραφή. Όμως αυτά είναι γούστα. Επειδή η δεύτερη κολοκυθόπιτα είναι κάπως άγλικη, μπορείς να πασπαλίσεις άχνη ζάχαρη στο σερβίρισμα. Επειδή είναι λεπτότερη, ψήνω στους 180 βαθμούς Κελσίου. Μπορώ βέβαια να το βάλω σε ένα πιο μικρό ταψί και να μου βγει πιο χοντρή. Στο χρόνο του ψησίματος, εκτός από τη θερμοκρασία του φούρνου, παίζει ρόλο και το σκεύος που χρησιμοποιούμε. Επειδή ξέχασα να βάλω το baking powder στα στερεά υλικά, θα το ανακατέψω τώρα με το γάλα. Αλλά είναι καλύτερα να το βάλεις στα στερεά υλικά. Και προαιρετικά πασπαλίζω με 10 γραμμάρια νησεστέ, αλλά πρόσεξε όταν κοσκινίζεις τον νησεστέ να μην πάει μαζεμένο. Φυσικά αν θέλεις πασπαλίζεις και λίγη κανέλα από επάνω. Μπορείς ακόμα να χρησιμοποιήσεις τις δοσολογίες της πρώτης συνταγής με τον τρόπο της δεύτερης. Αν σου άρεσε η συνταγή, μπορείς να κάνεις like για να με βοηθήσεις και να το κοινοποιήσεις στους φίλους σου. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.